Ασχολείστε με τα μανιτάρια? Ασχολούμαι με τα μανιτάρια εδώ και 15 χρόνια. Ζω σε μια περιοχή της Ναυπακτίας που έχει τα περισσότερα μανιτάρια. Και αυτό ήταν ένα κίνητρο να ασχοληθώ με το είδος αυτό. Είναι η τρίτη χρονιά που κάνουμε την εκδήλωση. Προσπαθούμε να την μεγαλώσουμε, να αναδείξουμε τον τόπο μας και το χωριό μου. Και μέσα από αυτή την κίνηση και από ό,τι βλέπω σήμερα που έχει έρθει πολλοί κόσμος ξένος και αυτά, υπάρχει μια προοπτική για κάτι καλύτερο και μεγαλύτερο. Εδώ έχετε εκθέσει διάφορα είδη μανιταριών, τα οποία γράφετε για το καθένα τι είναι. Ο κόσμος, πώς βλέπετε, για πρώτη φορά γνωρίζει το μανιτάρι τι είναι? Ναι, τα πιο πολλά μανιτάρια τα βλέπει πρώτη φορά. Ίσως να ξέρει 2-3 μανιτάρια που είναι κοινά και τα βλέπει στο δρόμο, αλλά τα περισσότερα μανιτάρια τα βλέπει για πρώτη φορά. Είναι εντυπωσιασμένος ο κόσμος. Και όλα είναι συλλογή από την περιοχή? Όλα είναι συλλογή από την γύρω περιοχή, και εκείνο που θέλω να τονίσω είναι ότι δεν κόβουμε και δεν τρώμε άγρια μανιτάρια εφόσον δεν έχουμε κάποιον γνώστη δίπλα μας να μας υποδεικνύει και κάποιον να έχει ασχοληθεί χρόνια με τα μανιτάρια. Δεν είναι απλό πράγμα, υπάρχουν δόδημα μανιτάρια, αλλά υπάρχουν και θανατηφόρα μανιτάρια, τα οποία είναι πολύ εύκολο να το μπερδέψεις για κάποιον που δεν ξέρει. Μάλιστα. Έτσι. Δεν ακούμε δοξασίες και παραδόσεις που ισχύουν στα χωριά μας και σε διάφορες περιοχές. Ακούμε μοναχά κάποιον που έχει ή επιστημονικές γνώσεις ή πολυετή εμπειρία. Μάλιστα.
Να είστε καλά, κύριε Σιραμέτη. Ευχαριστώ πολύ και του χρόνου να πάτε ακόμα καλύτερα. Και εγώ ευχαριστώ που ήρθατε και μας τιμήσατε. Κύριε Ρίγα, είστε πρόεδρος του Εκπολιτιστικού Συλλόγου Κεντρικιωτών Ναυπακτίας. Σήμερα πραγματοποιείται για τρίτη φορά τη γιορτή φασολάδας και μανιταριών εδώ στην Κεντρική. Πέστε μας, πώς βλέπετε τη φετινή χρονιά, τη φετινή εκδήλωση? Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε πάνω απ' όλα. Να είστε καλά εσείς και όλος ο κόσμος. Φέτος ήρθαν πάρα πολλοί κόσμος, δεν το περιμέναμε και λόγω καιρού και λόγω προβλημάτων να ξεσπάσουν. Πιστεύω ότι του χρόνου θα προσπαθήσουμε για ό,τι δυνατόν καλύτερα. Πρώτα απ' όλα για να αναδείξουμε τις ομορφιές του χωριού μας. Γιατί αυτό αγαπάμε και αυτό θέλουμε να πάει μπροστά. Και εμείς όλοι οι άλλοι από πίσω να στηρίζουμε τις προσπάθειες και των κατοίκων εδώ και του συλλόγου μας. Μάλιστα. Η τρίτη χρονιά είναι και περισσότερος κόσμος από ό,τι μου είπαν και άλλοι από τα μέλη του συλλόγου φέτος, έτσι? Είναι ο τριπλός κόσμος περίπου. Κράτησε και ο καιρός ίσως και βοήθησε. Αλλά πιστεύω ότι τα μανιτάρια, επειδή είναι ένας φυσικός πλούτος που έχουμε στο χωριό και πρέπει να τον αναδείξουμε και να προσέχουμε πάνω απ' όλα, δηλαδή να είμαστε γνώστες, δεν κάνει γι' αυτό και είναι υπεύθυνοι μέσα, αλλά είναι πράγματα τα οποία υπάρχουν στο χωριό και σε πολλά μέρη της Ελλάδος και είναι ένα από τα ανεκτήμετα προϊόντα που βγάζει η γη μας. Να είστε καλά, σας εύχομαι ό,τι καλύτερο και του χρόνου ακόμα καλύτερα. Καλά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.